Εχθές όλος ο πολιτισμικός ακτιβισμός, όλοι οι πολίτες που ήταν γύρω από το εμπρός, είτε θεατές είτε καλλιτέχνες, καλλιτέχνες από όλους τους κλάδους, ζήσαμε κάποιες πραγματικά δοξαστικές στιγμές, πραγματικά σε μια μυσταγωγική διαδικασία. Απελευθερώσαμε, έστω και προκαταβολικά, συμβολικά, το εμπρός, κατεδαφίσαμε το τσιμέντομα που έχει γίνει πλέον, ας πούμε, η δεύτερη φύση αυτής της κυβέρνησης, βγάλαμε τους τσιμεντόλιθους και πάμε για επαναενεργοποίηση αυτού του πολιτιστικού χώρου που τα τελευταία 10 χρόνια το έχει μια ανοιχτή συνέλευση και αφορά όλο τον κόσμο της πόλης. Αυτό που θα γίνει τώρα θα γίνει με ένα σχετικό μέτρο, δηλαδή τα θέατρα υποτίθεται θα ανοίξουν από 28 του μήνα. Εμείς, για να συμπαρασταθούμε, για να το κρατήσουμε ανοιχτό το εμπρός, καλούμε όλο τον κόσμο να έρχεται εδώ πέρα, έχουμε να καθαρίσουμε, έχουμε να βγάλουμε και άλλους τσιμεντόλιθους με προσοχή και θα το συνοδεύσουμε, όπως και την περίφημη χθεσινή νύχτα, με πολιτιστικά δρόμενα, που είναι από πρωτοβουλίες διαφόρων, ακόμα και από μεταναστευτικές κοινότητες, από καλλιτεχνικές κολεκτίβες, όπως είναι γνωστό από ότι λειτουργεί το Θέατρο Εμπρός τα τελευταία 10 χρόνια. Σήμερα ήταν και η συνέλευση του ΣΕΗ, όπου εκεί πραγματικά με τις τελευταίες κινητοποιήσεις, οι οποίες έχουν κάνει μια κάμψη όσον αφορά την συμμετοχή και τη μαχητικότητά τους, και ήταν ένα πράγμα που προβλημάτισε. Νομίζω η απλούστερη απάντηση είναι ότι το Θέατρο Εμπρός και οι πρωτοβουλίες που στηρίζουν το εμπρός δείχνουν το δρόμο. Δηλαδή, πραγματικά, αυτή την κυβέρνηση που αυταρχικά θέλει να καταπιέζει και να οικειοποιείται, ας πούμε, όλους τους χώρους, την καταμέτωπο επίθεση στον πολιτισμό αλλά και στην κοινωνία, νομίζω ότι την ξεμπροστιάσαμε, την εξευτελίσαμε και την φέρνουμε πρώτων ευθυνών της. Καταρχήν, μιλάμε για ένα κτίριο το οποίο είναι κομμάτι, ας πούμε, της νεότερης πολιτιστικής κληρονομιάς και ήρθανε αυτοί, τέλος πάντων, σκουντούφλιδες και νομίζανε ότι μπορούν να το τσιμεντώσουν όπως τσιμεντώσανε την Ακρόπολη. Δηλαδή, είναι πέραν οποιασδήποτε κατανόησης και είναι η πλήρης αμετροέπεια, ας πούμε, αυτής της κυβέρνησης και τους δείχνει πόσο αμόρφωτη και τελειωμένη είναι αυτό. Ευχαριστώ.